Μύθι του Αισόπου. Το λιοντάρι και το ποντίκι. Μια φορά και έναν καιρό, στα βάθη της ζούγκλας ζούσε ένα πανέμορφο δυνατό λιοντάρι, που δεν φοβόταν τίποτα και κανέναν. Μια νύχτα ξύπνησε όμως ξαφνιασμένο. Κάτι γαργαλούσε τα πόδια του. Άνοιξε τα μάτια του και τι να δει. Ένα μικρούλικο ποντικάκι είχε μπλεχτεί ανάμεσα στα δάχτυλα της πατούσας του και πάλευε να ξεφύγει. Το λιοντάρι έβαλε τα γέλια. Το γέλιο του αντίχησε σε όλη τη ζούγκλα. «Τι θες, μικρούλι μου, πώς τολμάς και ξυπνάς το βασιλιά σου?» βρυχήθηκε. «Αχ, γενναίο μου λιοντάρι», απάντησε με τσιριχτή τρεμάμενη φωνούλα το ποντικάκι. «Χίλια συγγνώμη, πήγαινα να κρυφτώ στη φωλιά μου, αλλά έχασα τον δρόμο. Δεν πρόσεξα μπροστά μου και...» Το λιοντάρι χασμουρήθηκε. Τα τεράστια δόντια του άστραψαν στο φως του φεγγαριού. Η καρδούλα του ποντικιού κόντευε να σπάσει από το φόβο. Το λιοντάρι άνοιξε το στόμα του και ετοιμάστηκε να κάνει μια μπουκιά το μικρό πλασματάκι. «Άντε να τελειώνουμε», σκέφτηκε το λιοντάρι, «για να κοιμηθώ λιγάκι». Τη στιγμή όμως που ετοιμαζόταν να το φάει, το ποντικάκι έβαλε τα κλάματα. «Καλό μου λιοντάρι», παρακάλεσε, «σε οικετεύω, μη με φας. Έτσι κι αλλιώς είμαι πολύ μικρούλης για να χορτάσεις. Άσε με να ζήσω και εγώ σου υπόσχομαι πως δεν θα το ξεχάσω. Θα σου χρωστάω τη ζωή μου και μια μέρα θα σου ξεπληρώσω τη χάρη». Το λιοντάρι γέλασε πιο πολύ αυτή τη φορά. Έσκασε στα γέλια και έκανε τη ζούγκλα να τρανταχτεί ολόκληρη. «Χαχαχα, είσαι πολύ αστείος, μικρούλη», φώναξε. «Εγώ, ο βασιλιάς των ζώων, τι χάρη να ζητήσω από σένα? Και πώς μπορείς εσύ να βοηθήσεις εμένα, το πιο δυνατό, το πιο ατρόμητο ζώο? Είσαι ολότελα χαζούλη». Το ποντικάκι δεν ήξερε τι άλλο να πει, μόνο έκλεισε τα ματάκια του, έτοιμο να δεχτεί την τύχη του. Το λιοντάρι όμως του χάρισε τη ζωή τελικά. Θες γιατί το λυπήθηκε? Θες γιατί γέλασε με την καρδιά του? Ίσως γιατί δεν πεινούσε τόσο πολύ, ποιος ξέρει. Πέρασαν οι μέρες και ο καιρός και μια μέρα που ο βασιλιάς των ζώων περπατούσε αμέριμνος, έπεσε στην παγίδα ενός κυνηγού. Γερά δίχτυα απλώθηκαν επάνω του και όσο και αν προσπαθούσε δεν μπορούσε να ξεμπλέξει. Πάλευε και αγωνιζόταν με όλη του τη δύναμη. Μάταια, οι δυνατές του κραυγές αντίχησαν πάλι σε ολόκληρη τη ζούγκλα. Έτσι τον άκουσε το ποντικάκι. Έτρεξε κοντά του και άρχισε αμέσως με τα μικρούλικα μυτερά του δόντια να ροκανίζει τα σκοινιά. Σε λίγο το λιοντάρι ήταν πια ελεύθερο. «Δεν το πιστεύω», φώναξε ο βασιλιάς της ζούγκλας για να τον ακούσουν όλοι. «Τελικά είχες απόλυτο δίκιο, μικρό μου ποντικάκι. Όλοι μας έχουμε ανάγκη τη βοήθεια κάποιου, ακόμη και του πιο μικρού, του πιο ταπεινού πλάσματος». Ύστερα είπε στο ποντικάκι να ανεβεί στην πλάτη του και προχώρησαν καμαρωτί. Από τότε το λιοντάρι και το ποντίκι έγιναν οι καλύτεροι φίλοι. Το λιοντάρι και το ποντίκι. Ηθικό δίδαγμα. Τελικά δεν έχει σημασία πόσο μικρός είναι κάποιος, γιατί μπορεί να γίνει για εμάς ο μεγαλύτερος φίλος του κόσμου.